επόμενος ομιλητής είναι ο φίλος του Γιάννης Βαπερούζος, οποίος πρόεδρος του Συμβουλίου Επικρατείας, συνεδρικής και μέλος του ΔΣ του Μεριτηρίου Περιβάλλοντος και Βιωσιμότητας. Θα μας μιλήσει για μορφές του ελληνικού πνεύματος της εποχής της Μύρτυρος. Γιάννη. Καλησπέρα σας. Η ανακάλυψη του πνεύματος είναι η μεγαλύτερη κατάκτηση των Ελλήνων. Με το πνεύμα οι Έλληνες ελπίδασαν τον κόσμο και τον άνθρωπο και με αυτό οργάνωσαν τη ζωή τους. Μύθος, θρησκεία, φιλοσοφία, επιστήμη, τέχνη και τεχνική είναι μορφές αυτού του πνεύματος. Περιγράφοντας τέτοιες μορφές στην εποχή της Μύρτυρος, θα αναφερθούμε κατά πρώτον στις αντιλήψεις των Ελλήνων για τον κόσμο που μας περιβάλλει και τη σχέση του με τη φύση. Και δεύτερον, στις δυνάμεις που μπορούν να επηρεάσουν τη σχέση αυτή, που είναι η τεχνική και η οικονομία. Πρόκειται για το πολιτιστικό περιβάλλον της εποχής της Μύρτυρος. Για τη μικρή Μύρτυρα γνωρίζουμε μόνο ότι πέθανε στην Αθήνα του Περικλέου στο Κοντολιμό που έπληξε την πόλη το δεύτερο έτος του Πελοποννησιακού πολέμου. Δεν ξέρουμε το κοινωνικό της υπόβαθρο. Αν ήταν ελεύθερη, μέτρικος ή δούλη, μέλος οικογένειας του άστρος ή αντροπικής οικογένειας. Έχοντας γεννηθεί γυναίκα, θα υπέκει το πάθος τους περιορισμού του φίλου της, με προέχοντα τον αποκλεισμό των γυναικών από τα δημόσια πράγματα. Θάνατος της στην Αθήνα τη συνδέει με την ενδοξότερη των Ελληνίδων πόλεμων. Η πόλη που υπερέβαλε τόσο τις άλλες, ώστε να αποκαλείται σχολείο ολόκληρης της Ελλάδος και Βρυτανείο της Σοφίας. Οι Αθηναίοι είχαν πλήρη επίγνωση της υπεροχής. Ο Περικλής, στον επιτάφιο λόγο του, παραθέτει τα στοιχεία εκείνα που συνθέτουν το μεγαλείο της πόλης. Είναι η φιλοπατρία, η φιλοκαλία, η φιλοσοφία, η αυτάρκεια και η ελευθερία. Η ανάμνηση των νικηφόρων πολέμων στο Μαραθώνα και στη Σαλαμίνα είναι ακόμα ζωντανή. Η πόλη κοσμείται με εξαίσια κτίρια και αγάλματα, με προεξέχοντα εκείνα της Ακροπόλεως. Καλλιεργείται η φιλοσοφία για τη βελτίωση της ποιότητας των αποφάσεων. Χάρη στη νηστεία και τη χρησιμοποίηση του πλούτου της σε έργα, η Αθήνα έχει πετύχει αυτάρκεια σε ειρήνη και πόλεμο. Προπάντων είναι η πόλη της δημοκρατίας. Η εξουσία ανήκει σε όλους τους πολίτες της, οι οποίοι είναι ίσοι απέναντι στον νόμο ανεξαρτήτως καταγωγής της περιουσίας και καταλαμβάνουν τα δημόσια αξιώματα με μόνο κριτήριο την ικανότητα και την αξία. Το αξιακό αυτό υπόβαθρο πλαισιώνεται από μέτρα κοινωνικής πολιτικής υπέρ των αδυνάτων και ασθενεσφαίρων πολιτών, όπως η απαγόρευση δανεισμού επισόμαση, η δωρεάν παροχή υγείας στα σκληπία, η οικονομική υποστήριξη των ενδεών και το θεωρικό για τη δωρεάν παρακολούθηση θεατρικών παραστάσεων. Θεμελιώδες γνώρισμα του αξιακού συστήματος των Ελλήνων είναι η στροφή προς το όλο, σε αναζήτηση αρχών, προκειμένου ο άνθρωπος να δρύσει από αυτές κατευθύνσεις για τη δική του διαγωγή. Ο Έλληνας της κλασικής εποχής έρχεται το σύμπαν ως κόσμο, ένα έργο τέχνης που δεν περιείχε τίποτε το περιττό ή άσχατο. Όλα όμως ήταν τη θέση που τους ανήκει και η θέση αυτή προσδιορίζει το συγκεκριμένο έργο τους. Στην Ελλάδα της εποχής της Μύρτυρος, κυβερνό στοιχείο του σύμπαντος είναι ο λόγος. Ο λόγος εκδηλώνεται ως παγκόσμιος νόμος και ως δικαιοσύνη. Ο παγκόσμιος νόμος υμνείται ως αστροθέτης και βασιλεύς θνητών αθανάτων και ολόκληρης της φύσεως, ενώ η δικαιοσύνη υμνείται ως εκδήλωση της ισότητας. Τάξη, ιεραρχία, οικειοφραγία, μέτρο και όριο είναι θεμελιώδη γνωρίσματα του λόγου των Ελλήνων. Στην Ελλάδα, ο κυβερνήτης λόγος ταυτίζεται με το θείο. Η φύση υμνείται για τη σοφία της και τα οικοσυστήματα ιεροποιούνται. Ήδη της χλωρίδος βρίσκονται υπό την προστασία θεών. Η δρύς του Διός, η ελιά της Αθηνάς, η δάφνη του Απόλλωνος. Και η αγρία πανή στήθεται υπό την προστασία της Αρτέμιδας. Οι ποταμοί ιεροποιούνται επίσης. Η γη απολαμβάνει μεγάλους σεβασμούς μητέρα και τροφός, διότι είναι το ενδιαίτημα του ανθρώπου και του παρέχει τα μέσα της ζωής.
και οι εγγυητές της διατηρήσεως της ισορροπίας των στοιχείων της φύσεως και της βιοσφαίρας είναι οι θεοί. Ο Θεός των Ελλήνων δεν είναι ούτε άπειρος ούτε παντοδύναμος. Είναι περιορισμένος στην περιοχή που το επιβάλλει η τάξη του κόσμου. Πάνω από τους θεούς στέκεται η ανάγκη. Η ανάγκη είναι προσωποποίηση των φυσικών δυνάμεων που συγκρατούν το σύμπαν. Στη διοίκηση του ηρός, η ανάγκη κρατά ολόκληρο τον ουράνιο τόνο στα γόνατά της και κινεί τις περιφορές του. Η ιερότητα της φύσεως την είχε καταστήσει το μέτρο του αληθινού, του ορθού και του ωραίου. Η παραβίαση της φυσικής τάξης συνιστά ύπνη, με καταστροφικές συνέπειες για τον παραβάτη. Η υπερνίκηση των δυνάμεων της φύσεως αποτελούσε πάντοτε μια από τις μεγαλύτερες επιθυμίες του ανθρώπου, διότι θα μπορούσε, όπως έλεγε ο Ησίωδος, παραδείγματος χάρη να εργάζεται μια μόνο ημέρα και να έχει τροφή για ένα χρόνο. Οι θεοί όμως κρατούσαν κρυμμένα τα μέσα του βίου, μέχρι ότου ο Προμηθέας τους έκλεισε τη φωτιά και τις τέχνες και τα έδωσε στους ανθρώπους. Γι' αυτό και τιμωρήθηκε από το Δίο. Η απόκτηση όμως των τεχνών από τον άνθρωπο συνοδεύτηκε από τα κακά του κόσμου της Ευθυμητέας, ανοίγοντας τον πίσω της Πανδώρας. Στο μύθο του Προμηθέως, εκείνο που αποδοκιμάζουν οι θεοί είναι η αύξηση των ικανοτήτων του ανθρώπου να επεμβαίνει στη διεργασία της φύσεως. Αιτία είναι η ατελής φύση του. Τούτο μας διδάσκουν οι μύθοι του Φαέθοντος και του Ικάριου. Ο Φαέθον θέλησε να οδηγήσει το άτομο με το οποίο Απόλλων έσαιρνε τον ήλιο από την Ανατολή στη Δύση. Λόγω όμως της αφηρίας του κατακρινίστηκε στη γη. Ταυτόσιμο είναι και το νόημα του μύθου του Ικάριου. Τόσο ο Φαέθον όσο και ο Ίκαρος διέτραξαν ίδιοι. Ο πρώτος θέλησε να πετεριστεί εξουσία που μπορεί να ανήκει μόνο σε Θεό. Ο δεύτερος θέλησε να υπερβεί τη θέση που έχει καθορίσει η τάξη του κόσμου. Μεταφέροντας τις αρχές της διοικήσεως του σύμπαντος στη διακυβέρνηση των ανθρώπων, το πρώτο πράγμα που απέβαλε ο Έλληνος παραφύση ήταν η δεσποτεία. Το θείο κυβερνά τον κόσμο αποβλέποντας όχι αποκλειστικό στο δικό του συμφέρον, αλλά στο κοινό συμφέρον. Η δεσποτεία είναι παραφύση, διότι αποβλέπει στο συμφέρον του δεσπότη. Ό,τι δίνει στην επιδίωξη του κοινού δεσμίσου, ό,τι είναι δηλαδή σύμφωνα με τη δικαιοσύνη, έχει τάξη, μέτρο, όριο και προάγει τη φιλία των πολιτών και την ενότητα της πόλης. Όπου επικρατεί το ατομικό, υπάρχει οδηγία. Εμφανίζονται η αταξία, η πλεονεξία και οδηγείται η κοινωνία στην ανισότητα και στη διάλυση. Ο Πελοποννησιακός πόλεμος είχε ως αιτία τις ηγεμονικές λέξεις των Αθηναίων. Η Αθήνα κατέστη δεσποτική και επιχείρησε να καταλύσει την ελευθερία των άλλων ελληνικών πόλεων δια της στρατιωτικής ισχύως. Ο Θουκυδίδης αναφέρει τους ισχυρισμούς των Αθηναίων πριν προβούν στην επονίδηση της φορά τους έναντι των Μιλίων. Ισχυρίστηκαν ότι τα εκατέρωθεν επιχειρήματα έχουν αξία, όταν εκείνοι που τα επικαλούνται είναι περίπου ισόφανοι σε δύναμη. Διαφορετικά, ο ισχυρός επιβάλλει ό,τι του επιτρέπει τη δύναμή του και ο αδύνατος υποχωρεί όσο του επιβάλλει η αδυναμία του. Οι Αθηναίοι διέτραξαν ήδη. Θέλησαν να αντικαταστήσουν τη δικαιοσύνη με τη δύναμη. Ο πόλεμος έφερε χαλάρωση των ελέγχων και αυτή το λοιμό που ξεκίνησε από το λιμάνι, τον τρόπο διακινήσεως εμπορευμάτων και εισόδου των ζέντων. Ο καταστροφικός λοιμός που έπαιξε την Αθήνα κατά τη διάρκεια του Πελοποννησιακού πολέμου. Θα εμφανίζεται ασφαλώς τα όματα Αθηναίων της εποχής εκείνης, ως η οδυνηρή συνέπεια της παρεκκλήσεως από τις υπαγορεύσεις του ελληνικού λόγου και η μύθης ως ένα από τα πολλά βήματα των κοινών που προκάλεσε η παρέκκληση αυτή. Η πολιτική επιστήμη που καλλιεργήθηκε στις φιλοσοφικές σχολές της Αθήνας, λίγο μετά το θάνατο της Μύρκητος, συντόνισε το βίο του ανθρώπου με τη φύση. Ο Πλάτων αναφέρει τη διακυβέρνηση της πολιτείας του στο μέρος της εκείνο που κατέχει το λογικό. Και ο Αριστοτέλης διάκρινε τα πολιτεύματα σε ορθά και παρεμβάσεις των ορθών με το ίδιο κριτήριο. Όσα αποβλέπουν στο κοινό συμφέρον είναι ορθά, όσα αποβλέπουν στο συμφέρον των αρχόντων είναι παρεκτροπές των ορθών πολιτευμάτων. Και σε σχέση με τον πλούτο κριτήριο είναι η φύση. Ο σύμφωνος με τη φύση πλούτος είναι εκείνος που προέρχεται από τη συνεργασία ανθρώπου και γέρας για την ευδαιμονία της ψυχής, την ευεξία του σώματος και την ίδια τη ζωή.
Ο πλούτος αυτός έχει όριο και είναι δίκαιος. Η χρηματιστική δεν είναι φυσικός τρόπος πλουτισμού. Ο δε πλούτος της που παράγεται χάρη κερδοσκοπίας αποβλέπει στην πλεονεξία. Κατά τα λοιπά, η πολιτεία πρέπει να είναι εθνική, να είναι λιτή για να είναι υγιής, μικρή σε μέγεθος για να μην διασπάται εύκολα, να επιλιώνει την αυτάρκεια για να είναι ελεύθερη και την ασφάλειά της για το ελέγχο ολόκληρης της επικράτειας και της εισόδου των ζώων. Ο υπέρτατος σκοπός της πολιτείας είναι η τελειοποίηση των πολιτών μας και μέσω προς την τελειοποίηση αυτή είναι η αγωγή του στην αρετήρια της παιδείας. Το κοσμοίδωλο των Ελλήνων της κλασικής εποχής αντανακλάται σε όλες τις εκδηλώσεις του βίου τους. Η ευρυθμία, η συμμετρία και το όριο γίνονται στα ελληνικά αγάλματα στοιχεία του κάλουστου. Η ιδέα αρχιτεκτονική του ελληνικού ναού εκφράζει την ιδέα του τέλειου αλλά πεπερασμένου στη τάξη του κόσμου Θεού. Η ταύτιση του λόγου με το θείο όχι μόνο απέκλειε την επιθετική στάση απέναντι στη φύση, αλλά είχε οδηγήσει στην ιερότητα και της ίδιας της επιστήμης. Φιλοσοφικές σχολές είχαν χαρακτήρα θρησκευτικών κοινοτήτων. Η ιδέα Ακαδημία και το Λύκειο ιδρύθηκαν μέσα σε ιερά. Στο αρχαίο δράμα, η συντριβή του τραγικού ήρωα συχνά είναι συνέπεια της παραβιάσεως των επιταγών της παγκοσμίου τάξεως στα ανθρώπινα πράγματα. Το θέατρο είναι ιερό. Εκεί ο θεατής μετέχει μιας λατρείας που τον ενώνει με τους θεούς και με την τάξη του κόσμου. Και τα επιτεύγματα της τεχνολογίας των Ελλήνων δεν ήταν ασήμαντα. Οι βάσεις της τεχνικής, ο τροπός, ο μόχλος, το τεχνημένο επίπεδο υπήρχαν την εποχή που έζησε η Μύρτης, ενώ παραλλήλως η ελληνική μυθολογία υπεδείκνυε τρόπους αντικαταστάσεως της ανθρώπινης εργασίας από μηχανές. Τέτοιες ήσαν τα ρομπότ της αρχαιότητας, οι κάρκινοι δηλαδή τρίποντες κρυφές του και ο μεταλλικός γίγας θάλμος. Εν τούτη, στον αρχαίο ελληνικό κόσμο δεν έγινε βιομηχανική επανάσταση. Νομίζω ότι ο Έλληνα πέφτεται τις μεγάλες κλίμακες εφαρμογές της τεχνικής για να μην διαφυλάξει την ισορροπία της φύσεως και όχι εξαιτίας του θεσμού της βουλίας, όπως υποστηρίζεται εδραίως. Γι' αυτό και ο Ήρων δεν διανοήθηκε άλλη εφαρμογή της ατμομηχανής από την κατασκευή ενός αυτοματισμού για το άνοιγμα των θυρών του ναού της Αρτέμιδας. Σε αντίθεση με αυτά, η σημερινή εποχή μας είναι αποτέλεσμα μιας ριζικής μεταβολής στο σύστημα αξιών της κοινωνίας. Στο νέο αξιακό σύστημα δεσπόζει το πρόγραμμα της κυριαρχίας του ανθρώπου επί της φύσεως. Η επιστήμη χρησιμοποιείται πλέον όχι για την κατανόηση της τάξεως του κόσμου και την εναρμόνιση της ανθρώπινης ζωής με αυτή, αλλά ως μέσο για τον έλεγχο και την κατάψυξη της φύσεως, η οποία υποβιβάστηκε σε άψυχη πρώτη ύλη και αφέθηκε στη διαρπαγή και την ανεξέλεγκτη εκμετάλλευση. Το ιδεατό πρότυπο της σημερινής κοινωνίας περιγράφει ως εξής. Ο βασικός σκοπός της κοινωνίας είναι η παραγωγή κάθε έτος όσο το δυνατόν περισσότερων καταναλωτικών αγαθών και υπηρεσιών. Η κοινωνία στηρίζεται στην άνευ σχεδιασμού και άνευ ελέγχου δράση ανεξαρτήτων παραγωγών και στην αγοραστική δύναμη εκτέλεση των καταναλωτών. Αποδέχεται ότι η οικονομία της είναι ένα ατελές σύστημα, διότι δημιουργεί ίδια τις ανάγκες του ικανοποιεί και υπόκειται σε διακοιμάσεις ενόδου και υπέζουν ενόδου κερδοσκοπίας και σε εναλλαγές, ανεργίας και πληθωρισμού. Η σημερινή κοινωνία δεν στηρίζεται στην αρχή της ισότητας, διότι η ισότητα είναι ασύμβατη με τον χαρακτήρα του σύγχρονου οικονομικού συστήματος και με την ανθρώπινη φύση. Είναι δε μια διεθνοποιημένη κοινωνία. Απότερος στόχος της είναι η αντικατάσταση του εθνικού κράτους από μια διεθνή εξουσία με τις επικουρικές της δυνάμεις, παγκόσμιες τράπεζες, κοινωνικό ταμείο και άλλα. Ο σύγχρονος άνθρωπος αντέστρεψε πλήρως το αξιακό υπόδοσο της σχέσης ανθρώπινου αιγαίας του Έλληνος. Στη θέση του συλλογικού προέτρεξε το ατομικό. Στη θέση της δικαιοσύνης τοποθέτησε τη δύναμη και στη θέση της οικονομίας έβαλε τη χρηματιστική. Έχοντας θέσει ως κύριο σκοπό της πολιτείας την παραγωγή πλούτου και την απόλαυση υλικών αγαθών, η κοινωνία της εποχής μας προκάλεσε την υπερθέρμανση του πλανήτη και τη δραματική απομείωση των πρώτων ειδών και των συστημάτων υποτίθεται τη ζωή. Υπό το πρίσμα της κοσμοθεωρίας των Ελλήνων, ο θάνατος της Μύρτιδος από τον λοιμό που υπολογίζεται ότι απάνησε το 1/3 του πληθυσμού της Αθήνας στην αρχαιότητα, είναι συνέπεια της σύντρεως που διέφραξαν απέναντι στην τάξη του κόσμου. Η σημερινή κίνδυνη από την παγκόσμια κλιματική αλλαγή που αντιμετωπίζει η ανθρωπότης
είναι η συνέπεια της ύβρεως που διαπράττει ο σύγχρονος άνθρωπος απέναντι στην ίδια του πίστη. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ, Γιάννη Παπελούδο, για αυτή την αναδρομή.